Λοιπόν, όπως είπαμε, 6pm, Μάνος Παντελίδης στο μικρόφωνο, Παναγιώτης Τσάμπρας στη ρύθμιση του ήχου και στις μουσικές επιλογές. Σήμερα σε έχω αφήσει ελεύθερο, όπως έχεις καταλάβει. Μαζί μας, όμως, έχω τη μεγάλη χαρά, τιμή και ευχαρίστηση να έχω δίπλα μου τον Γαβρίλ Αβραμίδη, πρώην βουλευτή ΑΝΕΛ, περιφερειακό σύμβουλο με την παράταξη του Γιάννη του Σγουρού Αττική Ανεξάρτητη Αυτοδιοίκηση στο κεντρικό τομέα και ένας πολύ καλός δημοσιογράφος εκεί στην Θεσσαλονίκη και πρόεδρος της Ελληνορωσικής Συμμαχίας. Καλησπέρα, Γαβρίλ. Καλησπέρα, Μανώ. Ιδιαίτερη χαρά μου που είμαι εδώ και όπως ξέρεις κανόνισα το πρόγραμμά μου να επιστρέψω Θεσσαλονίκη για να φύγω βράδυ για να είμαι εδώ μαζί σου, γιατί ως άνθρωπος που έχω κάνει πολλά χρόνια ραδιόφωνο, στο ραδιοκρίτες, στο ποντιακό ραδιόφωνο, στο ραδιόφωνο της Καλαμαριάς, λοιπόν στα Βραχαία, στη ΣΕΡΤ 3, 26 μήνες και είχα δικαίωμα να γίνω και αορίστου. Αγαπώ το στούντιο, οπότε είναι χαρά μου που βρίσκομαι εδώ μαζί σου, γι' αυτό ήρθα να τα πούμε από κοντά. Και δικιά μου χαρά επίσης που είσαι εδώ. Ένας άνθρωπος που όλος τυχαίως έχουμε συμπορεύσει πολιτικά. Έχουμε τύχει να βρεθεί. Ναι, από το 2012 και μετά και στο Άρμα Πολιτών και στους ΑΝΕΛ και μετά στη Συμμαχία Ανατροπής. Καταρχήν εγώ ήμουνα συνεργαζόμενος με τους ΑΝΕΛ τότε. Ναι, ήμουνα με τον Γιάννη το Δημαρά στο Πανελλήνιο Άρμα Πολιτών. Μπράβο. Από εκεί ήμασταν δύο βουλευτές που ήμασταν συνεργαζόμενοι. Στις πρώτες εκλογές είχε βγει και ο Παύλος ο Κοντογιαννίδης, ο ηθοποιός. Στις επαναληπτικές απολέστηκαν κάποιες. Είχαν μείνει, νομίζω, είχαν χάσει η ΑΝΕΛ, αν θυμάμαι καλά, 13 έδρες κάπου εκεί. Ακριβώς, από τις 33 είχαν πέσει στους 20 έδρες. Ακριβώς. Λοιπόν, εντάξει, μια ωραία εμπειρία. Οι ΑΝΕΛ έχουν τελειώσει. Τώρα στην περιφέρεια Αττικής και έχουμε αρκετά νέα εκεί στην περιφέρεια. Βλέπουμε ότι ο Γιάννης ο Σγουρός προχτές καταψήφισε τον προϋπολογισμό. Τι έγινε, λέει στηρίζουμε την Αττική, άρα καταψηφίζουμε τον προϋπολογισμό. Πώς γίνεται, πολύ σωστά. Αυτά. Πολύ σωστά. Καταρχήν για μένα είναι 5η θητεία στο δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης. Μπράβο, γιατί ήσουν και στη Θεσσαλονίκη. Εννοείται, νομαρχιακό σύμβουλο στη διοίκηση, περιφερειακό σύμβουλο στη διοίκηση, ξανά περιφερειακό σύμβουλο στη διοίκηση. Το 19 κατεβήκαμε με δικό μας σχήμα αυτοδιοικητικό ανεξάρτητο και ήμασταν στους 10 συνδυασμούς που μπήκαν στο Περιφερειακό Συμβούλιο η 7η δύναμη. Ήταν ιδιαίτερα τιμητικό που μου έκανε την πρόσκληση ο Γιάννης ο Σγουρός, γιατί όπως ξέρεις όταν συμπορευθήκαμε σε εθνικές εκλογές κατέβηκαν ό,τι ο τομέα. Ακριβώς. Λοιπόν, οπότε μου λέει αφού ήσουν εδώ, έλα κατέβα μαζί μου. Λοιπόν, το έχει και ο Γιάννης κιόλας, η αλήθεια είναι να ψημεί εύκολα. Τότε στις πρώτες εκλογές που είχαμε κατέβει μαζί, είχα πάει στο νότιο τομέα, ναι, και με τη Συμμαχία Ανατροπής μαζί. Και στις δεύτερες, γιατί εγώ βρίσκομαι τερής και πηγαίνω κάπου, θα πολεμήσω. Και στις δεύτερες ήμουνα στην Δυτική Αττική με τους οικολόγους πράσινους. Μπράβο, ναι. Δώσαμε μάχη, βοηθάμε αυτό που πιστεύουμε ότι είναι το σχετικά καλύτερο πάντα. Τώρα, ο Γιάννης ο Σγουρός, ο οποίος είναι ένας κολοσσός γνώσεων, εμπειριών, ιστορίας, ο πρώτος εκλεγμένος νομάρχης, ο πρώτος εκλεγμένος νομάρχης και πρώτος εκλεγμένος περιφερειάρχης, λοιπόν το 2010, και ήταν αυτός ο οποίος πρότεινε τότε στην κυβέρνηση Πασόκ που το έκανε την συνένωση των νομαρχιών στο να υπάρξει περιφερειακή αυτοδιοίκηση, διότι μέχρι τότε είχαμε νομαρχιακή αυτοδιοίκηση. Ο Γιάννης λοιπόν ο Σγουρός και η παράταξή μας ουσιαστικά στέκουν θετικά σε κάθε πρωτοβουλία της διοίκησης της περιφέρειας Αττικής, την οποία στηρίζουμε. Και αυτό που λέει εμείς στηρίζουμε. Όταν αφορά τον προϋπολογισμό, ο προϋπολογισμός είναι της διοίκησης, τον εφαρμόζει η διοίκηση και ήθιστε να το ψηφίσει η διοίκηση. Παραδείγματος χάρη, στη Βουλή κατετέθη ο προϋπολογισμός ο κρατικός, τον οποίο το ψήφισε το κυβερνό κόμμα. Νομίζω ότι το ψήφισαν και 3 ανεξάρτητοι βουλευτές από τους Σπαρτιάτες, λοιπόν πρώην Σπαρτιάτες. Οπότε αυτός θα υλοποιήσει το πρόγραμμα του προϋπολογισμού, αυτός έχει και την ευθύνη να το ψηφίσει. Εμείς ψηφίζουμε όλα αυτά και είμαστε στα περισσότερα θετικοί ναι σε ό,τι είναι καλό, γιατί πρέπει να πω και ο Περιφερειάρχης ο Νίκος ο Χαρδαλιάς επιδιώκει τις συγκλήσεις, εξάλλου προέρχεται από την αυτοδιοίκηση, πέρα ότι πέρασε μετά και στο χώρο της κεντρικής εξουσίας, ήταν δήμαρχος Βύρωνα. Το 2014 είχε κατέβει υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης, που χωρίς σταυρό που είναι με το παλιό
καθεστώς, οπότε έχει και την εμπειρία, γνωρίζονται πολύ καλά με τον Γιάννη τον Ζουρό, ξέρει ο Γιάννης πώς λειτουργούσε στις συγκλήσεις και ο τρόπος που ήταν ο συνενετικός και προσπαθεί να το εφαρμόσει. Αυτό θα κριθεί βεβαίως, εμείς δεν είμαστε διοίκηση, ούτε ο ρόλος μας είναι να διαμορφώνουμε την διοίκηση, ο ρόλος μας είναι να βοηθούμε την διοίκηση να γίνει καλύτερη, με προτάσεις, με παρατηρήσεις, κριτική. Είμαστε σε αυτούς που είναι απέναντι, αλλά με θετική κριτική και θετικό πρόσημο. Πόσο εύκολο είναι όμως όλο αυτό? Γιατί κάποια στιγμή, ξέρεις, η αντιπολίτευση, έχουμε μάθει στην Ελλάδα, να είναι συνέχεια απέναντι, τουλάχιστον από την κεντρική εξουσία. Πόσο εύκολο είναι το να ασκούμε κριτική, αλλά και να είμαστε απέναντι σε κάποια θέματα τα οποία φαίνει η διοίκηση? Πολύ καλό ερώτημα. Είναι διαφορετικό το πλαίσιο λειτουργίας της αυτοδιοίκησης από τη λειτουργία την κοινοβουλευτική. Γιατί δεν είναι κόμματα, στη Βουλή είναι κόμματα τα οποία συγκρούονται, αντιπαλεύουν, προσπαθούν να διαμορφώσουν συσχετισμούς, να πείσουν ένα κομμάτι μεγαλύτερο της κοινωνίας. Οι συνεδριάσεις είναι δημόσιες, τις παρακολουθεί ο κόσμος, οι πολίτες μέσα από το κανάλι της Βουλής και έχει μια ενημέρωση. Γι' αυτό και είναι και πιο σκληρές οι συγκρούσεις εκεί και το βήμα της Βουλής είναι για να αναπτύσσονται τα επιχειρήματα εκατέρωθεν. Ο χώρος της αυτοδιοίκησης πρέπει να είναι ένας χώρος συγκλήσεων. Γι' αυτό έχει γίνει και η προσπάθεια, κάποιοι διαφωνούν, κάποιοι συμφωνούν με την απλή αναλογική, όπως ήταν κουτσή στραβή, έγινε μια απλή αναλογική. Και στο επίπεδο του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης και στο δεύτερο, υπάρχει ένα διαφορετικό κλίμα και πρέπει να επιτυχάνονται συγκλήσεις. Πρέπει να πω ότι σήμερα είχα μια συνάντηση με ένα ανώτατο διοικητικό στέλεχος της περιφέρειας, όχι υπηρεσιακό παράγοντα, και επισήμανα ότι υπάρχει ένα πολύ καλό κλίμα στις συνεδριάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου. Βέβαια δεν υπάρχει ταύτιση, είτε ψηφίζουν είτε καταψηφίζουν, είτε υπάρχει παρόν αποχή κτλ. Το κλίμα μέσα είναι πάρα πολύ θετικό και υπάρχει, θα έλεγα, μια φιλική συμπεριφορά. Δηλαδή δεν είναι το κατά να πλακωθούμε στις μπουνιές, το κατά είναι η πολιτική αντίθεση με τα επιχειρήματα που να διατυπώνει κάποιος, ή το λευκό, το παρόν. Ναι. Υπάρχουν λοιπόν αυτές οι διαφοροποιήσεις, αλλά το κλίμα γενικά είναι πολύ καλό. Εμείς ως παράταξη συμβάλλουμε σε αυτό το κλίμα. Η τεράστια πείρα του πρώην Περιφερειάρχη του Γιάννη του Σγουρού και η γνώση του αντικειμένου συμβάλλει πάντα με επιχειρήματα, με προτάσεις να γίνουν τα πράγματα καλύτερα. Το γεγονός ότι οι 4 πρώτες παρατάξεις, ο κύριος Καραταλιάς, ο κύριος Ιωακιμίδης, του ΚΚΕ, δεν θυμάμαι τον. Ο Γιάννης ο Πρωτούλης. Ο κύριος Πρωτούλης, μπράβο, και ο Γιάννης ο Σγουρός, προέρχονται από την αυτοδιοίκηση. Βοηθάει να γίνονται καλύτερες συνεδριάσεις και να παίρνουν σωστές αποφάσεις για την Αττική? Σίγουρα βοηθάει. Σίγουρα βοηθάει, διότι αν κάποιος δεν έχει περάσει από την αυτοδιοίκηση, δεν μπορεί να καταλάβει κάποια πράγματα για τον τρόπο λειτουργίας. Είναι πολύ θετικό, δηλαδή και ότι ο Γιώργος ο Ιακημίδης ήταν δήμαρχος Νικαίας Ρέντι, άρα πολλές θητείες έχει εμπειρία. Ο Γιάννης ο Πρωτούλης βέβαια μέσα από το δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης, αλλά και έχει και άλλα στελέχη που είχαν συμμετοχή, δηλαδή στον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης. Οπότε όλο αυτό το κλίμα της εμπειρίας συμβάλλει στο να υπάρχει διάλογος ουσιαστικός, να κατατίθενται επιχειρήματα και οι διαφωνίες και οι συμφωνίες με έναν πολιτισμένο τρόπο και τελικά να βγαίνει ένα αποτέλεσμα. Ωραία. Τώρα αυτά στα επόμενα σχέδια που έχει η Αττική Ανεξάρτητη Αυτοδιοίκηση, ποια είναι, πώς θα πορευτεί δηλαδή στο επόμενο διάστημα, στο 2025, καθώς πλέον... Πάρα πολύ καλά. Όπως ξέρεις, η Αττική Ανεξάρτητη Αυτοδιοίκηση ήταν και είναι ανεξάρτητη. Υπάρχουν ταυτότητες πολιτικές, συμμετείχαν πρόσωπα ως υποψήφοι από όλο το πολιτικό φάσμα, το δημοκρατικό φάσμα, και από τα δεξιά και από το κέντρο και από αριστερά, χωρίς περιορισμούς, εφόσον όσοι συμμετείχαμε συμφωνούσαμε με το πρόγραμμα το οποίο είχε η Αττική Ανεξάρτητη Αυτοδιοίκηση. Άρα θα συνεχιστεί αυτή η πορεία, επειδή συζήτησα και με τα στελέχη και με τον Γιάννη τον Σγουρό, θα συνεχιστεί η παράταξη αυτή, έχει βάθος χρόνων, έχει εμπειρία, έχει σοφία, έχει στελέχη και θα συνεχίσει.
θα συνεχίσει και θα είναι παρούσα και το 25 και το 26 και το 27 και το 28 στις εκλογές που θα έρθουν. Θα συνεχίσει η παράταξη αυτή χωρίς κομματικά καπελώματα. Ωραία. Ωραία, λοιπόν, αφού αναλύσαμε την περιφέρεια, να προχωρήσουμε στο κομμάτι της Ελληνορωσικής Συμμαχίας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας πόλεμος και αρκετοί είναι με την λεγόμενη σωστή πλευρά της ιστορίας και θεωρούν τους Ουκρανούς, και είμαστε και οι υπόλοιποι που κοροϊδεύουμε αυτό το κομμάτι, ότι η σωστή πλευρά της ιστορίας είναι οι Ουκρανοί και πιστεύουμε ότι είναι οι Ρώσοι. Η πλευρά της Ρωσίας, λοιπόν, μιας και που έχεις και καλές σχέσεις με την Ρωσία, τι έχει γίνει τώρα όλο αυτό με δεν τον πόλεμο? Δεν υπάρχει Ρωσο-Ουκρανικός πόλεμος καταρχήν. Η σύγκρουση είναι ένας υβριδικός παγκόσμιος πόλεμος. Είναι μια σύγκρουση της Δύσης κατά της Ρωσίας. Η Ρωσία ονομάζει την ονομάζει ειδική στρατιωτική επιχείρηση, διότι επεδίωξε την ουδετεροποίηση της Ουκρανίας, του Ουκρανικού κράτους και την αποναζιστικοποίηση. Να θυμίσουμε κιόλας ότι το 2014 που έγινε η πτώση της εκλεγμένης κυβέρνησης της Ουκρανίας με πραξικόπημα. Ανατροπή με πραξικόπημα. Και παρά τις συμφωνίες με εγγυητές και τη Γερμανία και την Αγγλία και τα λοιπά, παραβιάστηκαν οι συμφωνίες. Όλα τα μέσα στην Ελλάδα λέγανε για τους ναζιστές Ουκρανούς. Τώρα ξαφνικά το έχουμε ξεχάσει Ναι, γιατί είναι με τη σωστή πλευρά της ιστορίας, με τα μεγάλα αφεντικά του πλανήτη που είναι κυρίως οι ΗΠΑ. Γι' αυτό όταν λέει λοιπόν με τη σωστή πλευρά της ιστορίας, όσοι το λένε εννοούν ότι είναι με τον αμερικανικό παράγοντα. Έλα όμως που λέει ο Ντόναλντ Τραμπ ότι αν εγώ ήμουν πρόεδρος δεν θα είχε γίνει αυτός ο πόλεμος, που σημαίνει κάποιοι τον προκάλεσαν, όχι η Ρωσία. Αυτά τα έχει εξηγήσει και ο Ρόμπερτ Κέννεντι Τζούνιορ. Δηλαδή το λάθος που έγινε, όχι, είναι ένα έγκλημα εδώ, το οποίο το πληρώνει, λέει. Και εκτός από αυτό πρέπει να σου πω, τον Μάρτιο του 22 στην Κωνσταντινούπολη είχε υπάρξει συμφωνία, είχαν πέσει υπογραφές και ήταν να ρυθμιστούν οι λεπτομέρειες. Με επιβολή των Αγγλοσαξώνων και συγκεκριμένα του Μπόρις Τζόνσον σκίστηκε το χαρτί της συμφωνίας και επέβαλε στους Ουκρανούς να πολεμήσουν. Είναι αυτό που λένε οι Αμερικανοί, θα πολεμήσουμε μέχρι τον τελευταίο Ουκρανό. Όταν μιλάμε λοιπόν για Ουκρανία, να πούμε λίγα πράγματα. Η Ουκρανία είναι ένα κράτος το οποίο για πρώτη φορά δημιουργήθηκε την περίοδο της δημιουργίας της Σοβιετικής Ένωσης, από τους Μπολσεβίκους. Λοιπόν, προσωπικά έχω τιμηθεί από τους τιμηθεί από την Ομοσπονδία των Κοζάκων της Ουκρανίας στο Άγιον Όρος. Ήταν και άλλα δύο πρόσωπα. Στα Ουκρανικά, που το ότι είναι άλλο κράτος δεν σημαίνει ότι είναι άλλο έθνος. Εμείς έχουμε ως ελληνικό έθνος έχουμε δύο κράτη, την ελληνική δημοκρατία και την κυπριακή δημοκρατία. Και αν πάρουμε την ομιλούμενη διάλεκτο, την κυπριακή, έχει μεγάλες αποκλίσεις από τα νέα ελληνικά. Δηλαδή αν μιλήσει κανείς από ένα χωριό Κύπριος μιλήσει την διάλεκτο εκεί, θα υπάρχει δυσκολία επικοινωνίας. Όσον αφορά λοιπόν την Ουκρανία, πρώτον ο μισός περίπου πληθυσμός 45% μιλούν καθαρά ρωσικά, ρωσόφωνοι, είναι Ρώσοι. Οι υπόλοιποι ήταν επίσης πολεμιστές του Τσάρου, ήταν Σλάβοι Ρώσοι, και εξάλλου το Κίεβο ήταν η πρώτη πρωτεύουσα των Ρώσων. Αυτό ήταν το Κίεβο. Λοιπόν, και ήταν η πρώτη έδρα του Πατριαρχείου. Ουκραΐνα, τι σημαίνει? Ουκράινα στα ρωσικά και Ουκραγίνα στα ουκρανικά. Κράι στα ρωσικά σημαίνει άκρη, σύνορο. Ουκράινα είναι τοπικό, σημαίνει στα άκρα, στα σύνορα. Δηλαδή ήταν η περιοχή της Ρωσίας που ήταν προς τα άκρα, και είχαν και έχουν φοβερούς πολεμιστές. Δηλαδή ο ουκρανικός λαός, είτε είναι ρωσόφωνοι είτε είναι ουκρανόφωνοι, είναι φοβεροί πολεμιστές. Λοιπόν, γιατί ήταν αυτοί οι ακρίτες της ρωσικής αυτοκρατορίας. Και στη συνέντευξή του ο Βλαντιμίρ Πούτιν στον Τάκερ Κάρλσον είπε το εξής: το ότι είναι καθαροί Ρώσοι Ουκρανοί αποδεικνύεται από το εξής. Τους πολιόρκησαν μια ομάδα Ουκρανών στρατιωτών οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις και τους ζήτησαν να παραδοθούν για να σώσουν τη ζωή τους. Και αυτοί αποκρίθηκαν σε άπτεστα ρωσικά
οι Ρώσοι δεν παραδίδονται ποτέ. Έτσι είπαν. Ναι. Οι Ρώσοι, σε αυτούς θεωρούν Ρώσους, δεν παραδίδονται ποτέ. Και πολέμησαν και σκοτώθηκαν. Και αυτό είπε, ότι είναι Ρώσοι. Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο. Τώρα, επειδή όταν είχε έρθει ένα ψήφισμα στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, που ήμουνα τότε εκλεγμένος επικεφαλής παράταξης, είχα πει ότι είναι πόλεμος δια αντιπροσώπων. Και είχα πει στον Περιφερειάρχη τότε, τον Απόστολο Τζιτζικό, να το συζητήσουμε το θέμα, συμφωνούμε να το συζητήσουμε. Και ενδεχομένως να εκδώσουμε ψήφισμα κοινού, αλλά θα βάλουμε στο τραπέζι και τις ναζιστικές θηριωδίες. Αυτά που γίνανε. Διότι εγώ τα ήξερα αυτά, είχα ασχοληθεί και στη Βουλή και μετέπειτα και δημοσιογραφικά. Και το 2014, όταν έγινε το δημοψήφισμα επανένωσης με τη Ρωσία της Κριμαίας, γιατί η Κριμαία χωρίς πόλεμο, χωρίς συγκρούσεις, δημοκρατικά, εξάλλου έχει πλειοψηφία 80-90% πληθυσμού, οι υπόλοιποι είναι Τάταροι, είναι Εβραίοι, είναι Βούλγαροι, είναι Έλληνες κτλ. Και με δημοψήφισμα αποφάσισε να ενταχθεί εκεί. Λέω να συζητήσουμε και τις ναζιστικές θηριωδίες του τάγματος του Αζόφ, που οδήγησαν στο θάνατο, στους φόνους 14.000 ανθρώπων. Αρνήθηκε τότε. Γνωρίζω πολύ καλά, ήμουνα ο πρώτος δυτικός βουλευτής που πήγα στην Κριμαία με επίσημη πρόσκληση και έκανα την πρώτη επίσημη συνάντηση. Το 2017 ήμασταν με μια μεγάλη αντιπροσωπεία, ήταν από εδώ από την Αττική ο σύλλογος οι Μωμόγεροι από την Καλιθέα, και οργανώσαμε μια μεγάλη αντιπροσωπεία 18 ατόμων, καλλιτεχνικά συγκροτήματα και στελέχη, με χρηματοδότηση του Ιδρύματος Ιβάν Σαββίδη, και βρεθήκαμε εκεί και κάναμε εξαιρετική δουλειά. Στηρίξαμε τους Έλληνες, την ελληνική κοινότητα, την οποία έχει ξεχάσει εντελώς η Ελλάδα. Λοιπόν, και κάναμε μεγάλες εκδηλώσεις, μιλάμε με 700 άτομα, δώσαμε και εικόνες, βιβλία, σημαίες, ελληνικές, βυζαντινές, πονδιακές, λοιπόν, και κάναμε μια μεγάλη. Άρα γνωρίζω πολύ καλά τα ζητήματα. Εδώ λοιπόν έγινε μια προσπάθεια στα πλαίσια του στόχου για παγκόσμια κυριαρχία του βαθέως κράτους των ΗΠΑ να υποτάξουν τη Ρωσία. Έχουν εξηγηθεί με πάρα πολλούς τρόπους. Η Ρωσία όμως το λέει ο Elon Musk σε μια συνέντευξή του, δεν μπορεί να νικηθεί η Ρωσία. Έχει τεράστιους ενεργειακούς πόρους, τεράστιους διατροφικούς πόρους, έχει τεράστιο φυσικό πλούτο, δηλαδή στέκεται στα πόδια της και κυρίως έχει μια μεγάλη παράδοση πολιτισμική και ισχυρή ταυτότητα. Δηλαδή λέγανε, ή θα την κάνουμε να παραδοθεί, να ιτηθεί, ή θα προκαλέσουμε λαϊκή εξέγερση κατά του πρόεδρου Πούτιν. Δεν τα κατάφεραν αυτά εδώ. Και την ύφη τελικά την πλήρωσαν οι ευρωπαϊκές χώρες, άρα οι ευρωπαϊκοί λαοί, με την ανεργία που υπάρχει, με το να πληρώνουν 7 φορές ακριβότερο το σχιστολιθικό αέριο, το αμερικάνικο, και τώρα ο Τραμπ τους λέει, κοιτάξτε, θα πάρετε το αμερικάνικο αέριο, διότι σταμάτησε η συμφωνία λίγη του αγωγού που μέσω της Ουκρανίας πήγαινε το ρωσικό αέριο. Λοιπόν, την έχουμε πληρώσει εμείς. Πληρώνουμε ακριβά το ρεύμα στην Ελλάδα, ακριβότερα το αέριο. Θα ήταν πολύ χαμηλότερα αν δεν υπήρχε αυτή η σύγκρουση. Η προσπάθεια λοιπόν του βαθέως κράτους της Αμερικής να υποτάξει τη Ρωσία ήταν μια λάθος επιλογή. Βέβαια τους το είχε πει ο Χένρι Κίσινγκερ 2 χρόνια νομίζω πριν φύγει. Είπε, οι επιλογές είναι 2 των ΗΠΑ. Ή θα αποδεχτούν την ύπαρξη ενός πολυπολικού κόσμου που αναδύεται, ή θα πρέπει να κάνουν πόλεμο. Δεν μπορούν. Ο πολυπολικός κόσμος είναι μια πραγματικότητα που γεννιέται. Ήδη έχουν ξεπεράσει τους G7 σε παγκόσμιο ΑΕΠ. Όταν μιλάμε για Ρωσία, Κίνα, Ινδία, Βραζιλία, Νότια Αφρική, έχει μπει. Ναι, είναι μια ένα οικονομικό φόρο, οικονομική συνεργασία, η οποία θέλει να κάνει και αποδολαριοποίηση και το κάνει προοδευτικά, γιατί το δολάριο χρησιμοποιείται ως όπλο στις διεθνείς σχέσεις και είναι λάθος αυτό. Είναι λάθος. Και όπως λένε οι Κινέζοι ανοιχτά, μέχρι το 2030 η Αμερική θα είναι μια μεγάλη δύναμη σε ένα παγκόσμιο πολυπολικό σύστημα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν η Ρωσία δεν έχει χάσει. Η Ρωσία δεν μπορεί να ιτηθεί. Η Ρωσία βρήκε άλλους πελάτες να πουλάει ενέργεια, και κυρίως είναι μια δύναμη που αντιστέκεται
σε αυτό που είναι, δηλαδή, ενώ μιλάμε για δημοκρατία στη Δύση, ποια δημοκρατία? Τον πρώτο σε ψήφους υποψήφιο πρόεδρο στη Ρουμανία τον απέκλεισαν μετά την πρωτιά του στις εκλογές, ότι κακώς έγινε και τα λοιπά. Το συνταγματικό θεωρήθηκε φίλος του Πούτιν. Είναι φίλος προσωπικός του Τραμπ. Ο Τραμπ έστειλε για να το στηρίξει τον Τάκερ Κάρσλον και τον Ρόμπερτ Κέννεντι Τζούνιορ, και βεβαίως έχει και μία αναφορά προς την Ρωσία. Αλλά δεν υπήρχε καμία ανάμειξη της Ρωσίας. Γιατί να αναμειχθεί η Ρωσία σε αυτό εδώ? Καμία ανάμειξη. Η Ρωσία δεν επεμβαίνει, ενώ είναι γνωστό, το έχουν πει ήδη οι Αμερικανοί, ότι η CIA επεμβαίνει σε δεκάδες χώρες και επηρεάζει το αποτέλεσμα των εκλογών. Μάλιστα. Ωραία. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ελληνικό στοιχείο της Ουκρανίας, επειδή το ανέφερες, ο Ζελένσκι καταρχάς είχε ζητήσει να μην υπάρχει ελληνική. Να πούμε εδώ το εξής. Ο Ζελένσκι εκλέχτηκε πρόεδρος εξαγγέλλοντας το ότι θα λειτουργήσουν όλα καλά, δεν θα υπάρχουν πιέσεις προς τη ρωσική γλώσσα για τις μειονότητες, για όλους κτλ. Μάλιστα πολλοί τον θεωρούσαν ως άνθρωπο που εξέφρασε τα ρωσικά συμφέροντα και έκανε τα εντελώς αντίθετα. Απαγορεύτηκαν οι γλώσσες διδασκαλίας, τα ελληνικά κτλ. Ναι, νομίζω είχε απαγορεύσει την ελληνική, είχε καταργήσει βασικά την ελληνική μειονότητα. Γενικά έχουμε κάποια εικόνα, δηλαδή το πώς λειτουργήσε τουλάχιστον στο ελληνικό κομμάτι ο Ζελένσκι, γιατί βλέπουμε τον κύριο Μητσοτάκη να τον χαιρετίζει μέσα στην Βουλή, να φέρνει άνθρωπο το τάγμα των Αζόβ να μιλάει μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο, και την ίδια στιγμή να βλέπουμε βίντεο με τον Ζελένσκι να λέει ότι καταργείται η ελληνική μειονότητα στην Ουκρανία. Τελικά τι ισχύει και τι δεν ισχύει με όλα αυτά? Μάλιστα. Να πούμε ότι επισκέφθηκα πρώτη φορά την Ανατολική Ουκρανία, τη Μαριούπολη, το 1996. Έγινε ένα συνέδριο στο Ινστιτούτο Γλωσσών εκεί, στο οποίο διδάσκεται και η ελληνική γλώσσα. Διδασκόταν και νομίζω διδάσκεται. Πάρα πολλοί Έλληνες, μιλάμε για 200.000 περίπου Έλληνες εκεί. Η Μαριούπολη, στα γύρω χωριά, στις περιοχές, στην Κρυμαία, όλη αυτή δηλαδή η περιοχή. Έχω βρεθεί, όπως είπα, το 17, εκεί που ήταν πλέον αυτονομημένα, αποσχισμένα τα εδάφη. 21 χρόνια μετά δηλαδή. Λοιπόν, αλλά ήμουνα και το 2000 εκπροσωπώντας, το 2000 ήταν, εκπροσωπώντας την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Θεσσαλονίκης. Ήμουνα στη μεγάλη γιορτή, στο θέατρο, αυτό το οποίο γκρεμίστηκε, βομβαρδίστηκε, όχι από τους Ρώσους αλλά από το τάγμα του Αζόφ, και ο πρωθυπουργός της χώρας μας είπε ότι θα το ξαναφτιάξει. Τα έχουν φτιάξει και όλα είναι τέλεια. Ήμουν εκεί και εκπροσώπησα την Ομαρχία Θεσσαλονίκης, τον Ομάρχη τον Κώστα τον Παπαδόπουλο, ως ερετός νομαρχιακός σύμβουλος, άρα γνωρίζω ανθρώπους, έχω σχέσεις. Πρόσφατα στείλαμε μάλιστα από το κίνημα Ελληνορωσικής Συμμαχίας έναν ομογενή μας εκεί μουσικό που παίζει μπουζούκι, ο οποίος είναι από το χωριό Σαρτανά, γιατί έλεγε ο κύριος Ζάντιας ότι έχει εξαφανιστεί, δεν υπάρχει ελληνική μειονότητα εκεί, ο οποίος είχε δανειστεί από ένα συνάδελφό του μπουζούκι, καταστράφηκε το σπίτι του, πήρε φωτιά έξω από τον πόλεμο, τι έγινε, με αποτέλεσμα να πρέπει να επιστρέψει το μπουζούκι. Λοιπόν, μια φίλη μας που είναι στέλεχος και είναι στιχουργός, μουσικοσυνθέτης από τις Σέρρες, λοιπόν επικοινώνησε με έναν επίσης μουσικοσυνθέτη εδώ στην Αθήνα, ο οποίος είχε ένα μεταχειρισμένο μπουζούκι, ανέλαβε μάλιστα, το έστειλε από εδώ χωρίς να πληρώσει επιπλέον χρήματα για τη μεταφορά, και έχει πάει στα χέρια του και μας έστειλε ο άνθρωπος για τη φωτογραφία. Είναι πάρα πολλοί Έλληνες εκεί, είναι φιλόξενοι, είναι ωραίοι άνθρωποι, είναι διάφορες καταγωγές εκεί, κατάγονται καταρχήν από τις παλιές ελληνικές απικίες, ένα μεγάλο κομμάτι. Πολλοί από αυτούς έχουν ξεχάσει λησμονήσει την ελληνική γλώσσα, μιλούν τατάρικη διάλεκτο, όπως και Έλληνες της Μικράς Ασίας σε διάφορες περιοχές. Είναι από τα νησιά του Αιγαίου, είναι από την Ήπειρο, είναι από την Θράκη, είναι από τον Πόντο. Δηλαδή γίνανε μετακινήσεις. Εξάλλου η Κατερίνη η Μεγάλη είχε μεταφέρει πληθυσμούς ελληνικούς για να ενισχύσει όταν πήρε τις περιοχές αυτές. Θα σου προτείνω, Μάνο, σε αποστολή που θα κάνουμε εκεί, να είσαι μαζί μας, να έρθεις έλθου και είδε, που λέει και το Ευαγγέλιο, ελθέ και είδε. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία περιοχή.
οι Έλληνες είναι εκεί. Ο Ζελένσκι έχει λειτουργήσει με εχθρικό τρόπο. Να θυμίσω εδώ ότι το 2014 τότε, με όλα αυτά τα εγκλήματα που γίνονταν από το άγμα του Αζόφ και τα οποία όντως τα παρουσίαζαν τα κανάλια πανελλαδικής εμβέλειας, υπήρχαν ρεπορτάζ για αυτά εδώ, η τότε πρόεδρος, η Αλεξάνδρα Προτσέγκο της Ομοσπονδίας των Ελληνικών Συλλόγων της Ουκρανίας, σε συνέντευξή της σε ελληνικό μέσο τηλεοπτικό, είχε καταγγείλει αυτές τις πράξεις. Μετά βέβαια έπρεπε να επιβιώσουν οι Έλληνες και προσαρμόστηκαν στο καθεστώς του Πέτρο Ποροσέγκο, του Βολόντιμιρ Ζελένσκι, γιατί πρέπει να πούμε αυτό ήταν ένα σχέδιο ανατροπή του αμερικάνικου παράγοντα, έγινε ανατροπή με καθοδήγηση της αμερικανικής πρεσβείας, του Τζέφρι Πάιατ. Λοιπόν, και μάλιστα η Βικτόρια Νούλαντ μήνες πριν το πραξικόπημα στο Μαϊντάν είχε ετοιμάσει την κυβέρνηση η οποία ανέλαβε μετά το πραξικόπημα, και μάλιστα ένα από τα στελέχη που είχε αναλάβει ρόλο εκεί ήταν και ο Γεωργιανός, ο Μιχαήλης ο Ακασβίλη, ο αποπεμφθής πρώην πρόεδρος της Γεωργίας, ο οποίος μετά τα έβαλε και με τον Ποροσέγκο. Γίναν διάφορα. Μιλάμε μια κυβέρνηση μαριονέτα, μια κυβέρνηση ενός χαμηλού επίπεδου προτεκτοράτου. Ωραία. Ωραία, αφού αναλύσαμε και το ρωσικό κομμάτι, το τι έχει γίνει εκεί, Πανώ, ένα τραγουδάκι, να ξεκουράσουμε λίγο και το καλεσμένο μας, γιατί τα είπες πάρα πολύ ωραία, Γαβρίλ, και θα επιστρέψουμε σε περίπου 3 λεπτά από τώρα να συνεχίσουμε με το τι γίνεται πάνω στη Θεσσαλονίκη. Μου επιτρέπεις να πω κάτι? Ναι. Πρέπει να πω ότι την προεκλογική περίοδο στις εκλογές για την περιφέρεια, που ήμουν στο συνδυασμό του Γιάννη του Σγρό και εκλέχτηκα, είχαν ασκήσει σφοδρή πίεση οπαδοί του τάγματος του Αζόφ, Ουκρανοί και άλλοι, αλλά οπαδοί του τάγματος, όχι δημοκρατικοί, νεοναζιστές. Λοιπόν, για να με αποβάλει από το ψηφοδέλτιο, και την ίδια παρέμβαση κάνανε και στο Ανδρουλάκη, στο Πασό κτλ. Βέβαια ο Γιάννης ο Σγρός δεν το έκανε αυτό και έπραξε σωστά και εκείνος και εγώ. Ωραία. Και να πω κιόλας ότι δεν ήταν μόνο άνθρωποι από το τάγμα του Αζόφ, αλλά και άνθρωποι άλλοι οι οποίοι λέγανε ότι το θέλουν τον ρωσόφιλο και τον υπερασπιστή του Ρωσόδουλο λέγανε. Τα πάντα. Έχεις κατηγορηθεί για πολλά. Δεν τους πέρασε όμως. Ωραία. Λοιπόν, έχεις τραγουδάκι έτοιμο? Ωραία, πάμε σε τραγουδάκι και επιστρέφουμε να μας πεις για την συμπρωτεύουσα και τα υπόλοιπα. Μετά από αυτή την τραγουδάρα του Νίκου του Ξυλούρη, αν δεν θυμάται ψώνιο, τι μας βάζει πάνω. Λοιπόν, θυμίζουμε, είμαστε στην Earth Open, στο στούντιο της Earth Open, www.earthopen.com. Πάνος Παντελίδης, 6pm εκπομπή, Παναγιώτης Τσάμπρας, το διόρθωσα, στην ρύθμιση του ήχου. Και Γαβριήλ Αβραμίδη σήμερα μαζί. Αλλά μας. Φοβερά τραγούδια επιλέγει, έτσι. Ναι, εντάξει. Γι' αυτό και το έχω αφήσει το ελεύθερο να βάζει ό,τι θέλει. Λοιπόν... Δεν έχετε ομοσπονδιακό? Κανένα ποντιακό βρέσουμε για το φινάλε. Αν έχεις κανένα τσάπαση. Καζαντζίδη. Στέλιο Καζαντζίδη. Έχουμε και την ταινία κιόλας που έχει βγει. Να θυμηθούμε λίγο, γιατί ξέρεις, μ' αρέσει ότι ο Μάσορας, δεν ξέρω αν έχεις δει λίγο το τρέιλερ, που τραγουδάει τα ποντιακά. Πολλοί τραγουδάνε. Όχι, στην ταινία κάνοντας το Καζαντζίδη, έμαθε και ποντιακά τραγουδία για να τα τραγουδήσει ο Χρήστος Μάσορας, ο οποίος προέρχεται και από την Βορεια Ήπειρο. Λοιπόν... Σήμερα που ήμουνα στην Επιτροπή Πολιτισμού, που ήμουν ένα πληρωματικό μέλος, και γνωρίστηκα με την Βασιλεία Αργυράκη, την Πέση Αργυράκη, μου αποκάλυψε ότι από τη μητέρα της είναι πόντια, το Γιάννος Ιωαννίδου. Ναι. Λοιπόν, όσοι δεν είναι ποντιακής καταγωγής, έχουν και αυτοί, είναι φίλοι των ποντίων. Ναι, αυτοί για κάποιο λόγο είμαστε πολύ αγαπητοί τώρα. Βέβαια, όταν είδαμε από το. Έχουμε ισχυρή πολιτισμική ταυτότητα, Μάνο, και μην ξεχνάς ότι η Ελλάδα έχει Θεσσαλία, έχει Ήπειρο, έχει Μακεδονία, έχει Θράκη. Είναι όλα γένους θηλυκού. Το μόνο αρσενικό παιδί είναι ο Πόντος. Γένους αρσενικού. Ισχύει. Είναι η μόνη περιοχή που πάντα είναι ο Πόντος και όχι η Πόντος. Αλλά επειδή θα πάμε μετά για το θέμα το που μας καίει και τους δύο, και εννοώ για την γενοκτονία, θέλω πρώτα να πιάσουμε τη Θεσσαλονίκη για να τελειώσουμε με τον Πόντο. Θεσσαλονίκη, μεγάλη φτωχομάνα, που τραγούδι που βγάζει τα καλύτερα παιδιά, αλλά είναι φτωχομάνα. Ερώτηση. Το μετρό φτιάχτηκε για 9 χιλιόμετρα για να μπορεί ο κόσμος να πηγαίνει με τα πόδια από το ένα μετρό στο άλλο. Τι γίνεται τώρα?
Καλή ερώτηση. Λοιπόν. Πώς έχει διευκολύνει τέλος πάντων τη ζωή του το μετρό, αν έγινε εννοείται για επικοινωνιακά παιχνίδια παρεδόθηκαν αυτοί οι σταθμοί, τι πιστεύεις εσύ, Γαβρίλη, γιατί τα έχεις ζήσει? Οπωσδήποτε το μετρό είναι καλό που έγινε. Ναι, εννοείται. Καθαρές κουβέντες, γιατί κάποιοι απαξιώνουν κτλ. Είναι καλό και θα βοηθήσει. Αλλά θα βοηθήσει λίγο. Δηλαδή είναι μέσα στο Δήμο Θεσσαλονίκης, από τη μια αυτή άκρη, δηλαδή από το σιδηροδρομικό σταθμό του ΟΣΕ μέχρι την Ελβετία 13 στάσεις. Για αυτούς που δεν ξέρουν από την Αθήνα, δηλαδή μιλάμε για μια απόσταση σαν από τον Κολονό παραδείγματος χάρη μέχρι τη Συγκρού Φίξ. Λοιπόν, έτσι να πούμε, είναι 9,6 χιλιόμετρα. Ναι. Ένα το κρατούμενο. Είναι όμορφο, είναι ένα απόκτημα για τη Θεσσαλονίκη και κακά τα ψέματα. Όμως, γιατί έπρεπε να το κάνουν, ναι και καλά 30 Νοεμβρίου να το παρουσιάσουν, που δεν λειτουργούσαν πράγματα, δηλαδή που μετά από λίγες ημέρες από το ρεύμα, δεν υπήρχε ρεύμα ηλεκτρικό, είναι δυνατόν, και έμεινε ο σειρμός στη μέση του τούνελ, και μετά από 15 λεπτά αφού μείνανε μέσα στα βαγόνια τους βγάλανε και πήγανε περπατώντας εκεί. Είναι ένα σενάριο που μου εξήγησε και ο πρόεδρος του Αττικού Μετρό, είναι ένα σενάριο σε περίπτωση τρομοκρατικού χτυπήματος, και τους βγάλανε από τις καταπακτές πάνω του εξαερισμού. Όταν λοιπόν δεν λειτουργούσαν, δηλαδή εδώ έβγαλα παραδείγματος χάρη για να κινούμε προσωποποιημένη κάρτα στο Αττικό Μετρό σε 2 λεπτά, 1,5-2 λεπτά, τάκ, βγαίνει η κάρτα. Εκεί κάνα 10 λεπτά. Που σημαίνει δεν φταίνε οι υπάλληλοι, δεν είχαν εκπαιδευτεί. Εγώ πήγα την πρώτη μέρα γιατί ξέρω ότι έπρεπε να βγάλω, δεν ξέρανε οι άλλοι, και όταν μάθαν πρέπει να βγάλουν προσωπημένη κάρτα, πηγαίναν εκεί και περιμέναν με τις ώρες και έπεφτε το σύστημα. Δηλαδή όταν πήγα και τη δεύτερη μέρα και έβλεπα με τη βροχή να στάζει νερό, είναι ντροπή αυτό. Είναι ντροπή. Ή να έχουν κουβάδες και να στάζει το νερό εκεί. Εκεί ποιος φταίει όμως? Φταίει η εργολαβική εταιρεία? Φταίνει όλες οι κυβερνήσεις που περάσανε και... Φταίει αυτός που παραδίδει. Όταν κάνεις παράδοση, παραλαβή, πρέπει να είναι όλα άψογα και τέλεια. Έπρεπε να γίνουν περισσότερα δοκιμαστικά δρομολόγια και να μην ήταν με την αβεβαιότητα αυτή, γιατί δεν θα υπήρχαν αυτά τα προβλήματα. Δεν μπορεί να σταματάνε οι σκάλες, τα ασανσέρ, δεν ξέρω τι, οτιδήποτε. Είναι πρόβλημα. Λέμε πάντα, για να μην είμαστε μίζεροι, είναι ένα απόκτημα και ένα στολίδι για τη Θεσσαλονίκη με όποια προβλήματα και να έχει, αλλά πρέπει να γίνουν οι επεκτάσεις. Δηλαδή μετρό Θεσσαλονίκη σημαίνει πρέπει να πάει μέχρι το αεροδρόμιο. Ναι, ένα ανατολικά. Του χρόνου λένε θα πάει Καλαμαριά, μέχρι Καλαμαριά, που σημαίνει επόμενος σταθμός Νομαρχία, νυν περιφέρεια, και μετά Καλαμαριά, και μετά έχει άλλους σταθμούς να πάνε Φοίνικα κτλ. Πρέπει να πάει δυτικά, στις λαϊκές συνοικίες, στις φτωχές συνοικίες, Κορδελιό, Εύωσμο, Σταυρούπολη, γιατί υπάρχει πρόγραμμα, και μια που ο Παναγιώτης μας είπε στο διάλειμμα ότι έχει από εκεί, από Σταυρούπολη, λοιπόν αναφορά, θα πάει μέχρι την αερογέφυρα της Σταυρούπολης, μπορεί να πάει και μέχρι το νοσοκομείο του Παπαγεωργίου. Άρα πρέπει να γίνουν οι επεκτάσεις. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα όμως, γιατί έπρεπε να στοιχήσει τριπλάσια από το μέσο όρο κατασκευών μετρό? Γιατί έπρεπε να κοστίσει τόσο? Γιατί έπρεπε να περιμένει η Θεσσαλονίκη 30 χρόνια για να έχει μετρό. Λοιπόν, ο μέσος όρος ανά χιλιόμετρο είναι 105 εκατομμύρια, 101-105 εκατομμύρια. Ναι. Το κόστος κατασκευής. Εδώ είναι 315, υπερτριπλάσιος. Γιατί λοιπόν γίνεται αυτό? Τι δεν έγινε σωστά? Άρα κάποια πράγματα γίναν με λάθος τρόπος, ακριβά μεν, αλλά είναι ζήτημα γιατί γίνανε. Παραδείγματος χάρη, ο εργολάβος, επειδή ακολουθήθηκε ένα διαφορετικό μοντέλο από τους προηγούμενους για τις αρχαιότητες Βενιζέλους, δηλαδή απόσπαση, τεμαχισμός και επανατοποθέτηση, η καθυστέρηση αυτή κόστισε ρήτρα υπέρ του εργολάβου 200 εκατομμύρια. Άρα αυτά χάθηκαν. Δηλαδή ενώ θα μπορούσε να υπάρξει ένα διαφορετικό μοντέλο, το οποίο την εκπομπή μου στην τηλεόραση, 2 τηλεόραση, το υποστήριξε ο Γιάννης Ομιλόπουλος, ο πρώην πρόεδρος του Αττικού Μετρό. Σε οποιαδήποτε περίπτωση η Θεσσαλονίκη τι προβλήματα έχει πέρα από το μετρό, το οποίο λέω και πάλι, εγώ δεν θα είμαι μίζερος, δεν χρειάζεται ένα στολίδι, αλλά η Θεσσαλονίκη πρέπει να αποκτήσει και μέσω σταθερής τροχιάς, επίγειας,
αποκτήσει τραμ. Τα τραμ τα ξυλώσανε παλιά για να λειτουργήσει ο ΑΣΤ. Πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα, γιατί κάνουν και το flyover στην περιφερειακή οδό και θα δείτε μια Θεσσαλονίκη να βογκάει κυριολεκτικά από το κυκλοφοριακό φόρτο. Το μεγάλο πρόβλημα της Θεσσαλονίκης είναι η ανεργία. Η ανεργία, μάλλον, είναι σοβαρό πρόβλημα. Το εργατικό κέντρο ονομάζει την Θεσσαλονίκη πρωτεύουσα της ανεργίας. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι πρωτεύουσα όντως? Γιατί έχουν μετακινηθεί, έχουν μεταφερθεί από το 2000, τότε τους δίναν και κίνητρα η κυβέρνηση Σιμίτη, μεταφέρθηκαν εταιρείες παραγωγικές, βιοτεχνίες κτλ. Πήγανε στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, στα Σκόπια, σε όμορφες βαλκανικές χώρες όπου υπήρχε ευθυνό εργατικό δυναμικό. Θυμάμαι σε μια death που είχαν με τον Επάνω το Καμένο, που είχε ανέβει αντιπροσωπεία μιας γνωστής εταιρείας αναψυκτικού που είχε πάνω εργοστάσιο και έκλεισε και πήγε στη Βουλγαρία. Δηλαδή είναι και τα Σκόπια εκεί πέρα και η Βουλγαρία είναι χώρες οι οποίες έχουν πάρει αρκετά εργοστάσια της Θεσσαλονίκης. Επειδή έχω σχέση με την Αθήνα, ήμουν βουλευτής, διατηρούσα γραφείο στην Πανεπιστημίου απέναντι από το Αρσάκιο μέχρι το για 2 χρόνια, μέχρι το Μάιο του 22, την περίοδο τότε των εγκλισμών και τα λοιπά. Εμείς μπορούσαμε και κάναμε συναντήσεις. Τώρα είμαι περιφερειακός σύμβουλος, άρα κινούμε. Και πριν να εκλεγώ έρχομαι τακτικά κάθε μήνα, σχεδόν κάθε 1-2 μήνες ερχόμουν στην Αθήνα, γιατί πολύ αγαπημένη η Θεσσαλονίκη, πολύ αγαπημένη και η Αθήνα για μένα. Η μητέρα μου εδώ γεννήθηκε, στη Δροσιάτικης. Λοιπόν, εδώ πήρανε αποκατάσταση οι παππούδες που ήρθαν από τον Πόντο, στο Ρωσοχώριο όπως το λένε. Η Θεσσαλονίκη όμως υποφέρει σε αυτό εδώ. Έχει πολύ περισσότερα νέα παιδιά τα οποία φεύγουν στο εξωτερικό για να βρουν την τύχη τους. Και λυπάμαι πραγματικά για αυτή μας την πατρίδα που την αγαπάμε, που έπρεπε να ήταν η Ελβετία της Μεσογείου, όχι μόνο από την άποψη των θεσμών, των δημοκρατικών, των αμεσοδημοκρατικών, που εκεί της καθιέρωσε Καποδίστριας, αλλά και από την άποψη ευημερίας. Είναι η τελευταία χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λένε ότι είμαστε λίγο πάνω από τη Βουλγαρία. Δεν είναι αληθές αυτό εδώ, διότι αν είμαστε λίγο πάνω στους μισθούς και με μεγάλη ακρίβεια και με υπερχρεωμένα νοικοκυριά, με τα κόκκινα δάνεια, με το τεράστιο δημόσιο χρέος, είμαστε δυστυχώς η χειρότερη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το χειρότερο κράτος, όχι χώρα. Η χώρα είναι ευλογημένη, είναι ο ευλογημένος τόπος. Είμαστε το χειρότερο κράτος, το φτωχότερο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που έπρεπε να ήταν πρότυπο, με απεριόριστες δυνατότητες, που σημαίνει δεν γίνουν τα πράγματα που είναι να γίνουν και ότι υπάρχει μεγάλη διαφθορά και κατασπατάληση του δημόσιου χρήματος. Πάνω στη Θεσσαλονίκη έχω διαβάσει, ως γνωστόν εγώ είμαι νεφροπαθής, κοιτάζω αρκετά τα θέματα της υγείας. Μεγάλο πρόβλημα όμως και στους γιατρούς. Δηλαδή θυμάμαι ότι υπήρχαν γιατροί που παθαίναν και εγκεφαλικά επάνω από τις υπερορίες που κάνανε. Έχουν φύγει πάρα πολλοί καταρχήν για να δουλέψουν σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, Γερμανία, Βέλγιο, Αγγλία, πάρα πολλοί. Και ιδιαίτερα φεύγουν, υπάρχει έλλειψη αναισθησιολόγων, σοβαρή έλλειψη. Πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρξει ένα σύστημα πιο δίκαιο, που να ανταμείβει το γιατρό πραγματικά με περισσότερα χρήματα, αλλά και να ελέγχει το φακελάκι και τη διαφθορά. Γιατρός ο οποίος ασυλλαμβάνεται να ζητάει να παίρνει φακελάκι, θα πρέπει να χάνει τη δουλειά του. Να χάνει όχι απλά τη δουλειά του από εκεί, να χάνει την άδεια την ιατρική. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι όμως εδώ για το φακελάκι? Μήπως θέμε και εμείς πολίτες? Γιατί μία από τις ερωτήσεις που κάνουμε, ξέρεις, όταν βλέπεις τον άνθρωπό σου να είναι σε μια κατάσταση που θέλει άμεση επέμβαση, πας και μόνος σου και λες, γιατρέ... Ναι, κατάσταση ανάγκης, φόβου. Οι πολίτες είναι οι τελευταίοι που φταίνε. Όταν ξέρουμε, μπορεί σε νοσοκομεία δημόσια, δεν λέμε τι κάνει ο ιδιώτης γιατρός, να κρατάνε τα κρεβάτια οι διευθυντές και να φέρουν κατά πρώτερα αυτός. Δεν γνωρίζω καλά το πώς λειτουργεί όλος αυτός ο μηχανισμός. Το σίγουρο είναι ότι δεν είναι αυτό που πρέπει να είναι. Δηλαδή στο κομμάτι της υγείας πρέπει να έχουν πρόσβαση όλοι και να μην υπάρχουν προτεραιότητες σε αυτούς που μπορούν να λαδώσουν τη μηχανή. Έτσι, καθαρά πράγματα. Ωραία. Και μιας που κοντεύουμε σιγά σιγά στην αποδέσμευση, γιατί έχεις και άλλες δουλειές στην Αθήνα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ. Πάμε τώρα στο κομμάτι του ποντιακού ελληνισμού.
σε ένα θέμα το οποίο ευτυχώς υπήρξε ένας άνθρωπος, ο Χαραλαμπίδης, και κατάφερε να αναγνωριστεί μετά από 70 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, 60-70 χρόνια κάνει να γνωριστεί η γενοκτονία των ποντίων στην Ελλάδα. Πώς μπορούμε να το κάνουμε διεθνές το ζήτημα, γιατί έχει περάσει ένας αιώνας και ακόμα δυστυχώς πολλοί δεν μιλάνε για την γενοκτονία και σιγά σιγά φοβάμαι, ξέρεις, ότι θα σβήσει όσο περνάνε και τα χρόνια. Πολύ καλό ερώτημα. Την περίοδο το κίνημα των Νεοτούρκων ξέσπασε με έδρα την Θεσσαλονίκη το 1908. Την πατρίδα του Κεμάλ. Ο Κεμάλ είναι από ένα χωριό έξω, τη Χρυσαυγή. Κακώς ονομάζεται από τη Θεσσαλονίκη, δεν είναι από τη Θεσσαλονίκη. Okay. Εκεί έγινε μάλιστα η ομιλία, η κεντρική του κινήματος των Νεοτούρκων, στην ονομαζόμενη και σήμερα Πλατεία Ελευθερίας, η οποία ονομάστηκε έτσι το 1908 και όχι το 1912 που η Θεσσαλονίκη έγινε ελληνική και απελευθερώθηκε τους Βαλκανικούς πολέμους. Πλατεία Ελευθερίας από το κίνημα των Νεοτούρκων. Το 1911 το κίνημα των Νεοτούρκων έκανε συνέδριο, βέβαια υποστήριξε ισονομία, ισοπολιτεία, ελευθερία, δικαιοσύνη. Το κίνημα των Νεοτούρκων έκανε συνέδριο εκεί στην περιοχή του Λευκού Πύργου, κοντά εκεί είναι που η λέσχη αξιωματικών, στο οποίο διακήρυξε τους στόχους του: την τουρκοποίηση των μουσουλμανικών λαών και την εξόντωση των χριστιανικών. Αυτή λοιπόν τη γενοκτονία των Οθωμανών και Νεοτούρκων και μετέπειτα του Κεμάλ την πλήρωσαν οι Έλληνες Ανατολικής Θράκης, Ιωνίας, Πόντου. Την πλήρωσαν οι Αρμένοι το 1915 και την πλήρωσαν και οι Ασσύριοι. Οι Ασσύριοι έχουν εκατοντάδες χιλιάδες. Είναι περισσότεροι οι Ασσύριοι από όλους και από τις τρεις και από τα τρία έθνη, και από εμάς και από τους Όχι, εμείς συνολικά ο ελληνισμός, ο οποίος χάθηκε και οι Έλληνες, δηλαδή όταν λέμε για 350.000 Έλληνες του Πόντου, βάλουμε Θράκη, Μικρασία, όλα αυτά εδώ, τα στοιχεία λένε για 1 εκατομμύριο περίπου. Ναι, οπότε πιάνουμε τους Ασσύριους. Οι Ασσύριοι είναι κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες. Οι Ασσύριοι είναι και στη Συρία σήμερα, είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι. Λοιπόν, ο Μιχάλης που ανέφερες, ο αείμνηστος Μιχάλης Χαραλαμπίδης, ήταν από τους πρώτους που έθεσε το ζήτημα αυτό για την αναγνώριση διεθνή της γενοκτονίας του Ελληνικού του Πόντου. Συνέβαλαν καθοριστικά στην τεκμηρίωση αυτή ο Πολυχρόνης Ενεπικίδης, ο οποίος έφυγε σε μεγάλη ηλικία, καθηγητής του Πανεπιστημίου της Βιέννης, που είχε κάνει τα πρώτα κείμενα, ο στρατηγός, ιστορικός και συγγραφέας ο Χάρης ο Τσιρκινίδης, ο οποίος συνέβαλε αποφασιστικά σε αυτό, και βέβαια αυτός που πήρε την πρωτοβουλία και την αγνοούν οι περισσότεροι στη Βουλή, που ήταν και προσωπικός οδοντίατρος του Παπανδρέου πέρα από βουλευτής, ο Λευτέρης ο Κωνσταντινίδης, ο οποίος είχε πάρει την πρωτοβουλία στη Βουλή, μαζεύτηκαν υπογραφές και τελικά ο Ανδρέας Παπανδρέου, αείμνηστος Ανδρέα Παπανδρέου, τόλμησε και το προχώρησε, γιατί υπήρχαν αντιδράσεις. Λοιπόν, σε αυτό το ζήτημα, και ο εισηγητής του σχεδίου νόμου ήταν ο Λευτέρης ο Κωνσταντινίδης, με τον οποίο θα είμαστε μαζί στην Σικελία, στην ιστορική μας Μεσίνη, τη Μεσίνα όπως τη λένε οι Ιταλοί. Θα κάνουμε μια εκδήλωση για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολής. Θα είναι η ταπεινότητά μου, ο Λευτέρης ο Κωνσταντινίδης και ένας πρώην βουλευτής, ο Γιώργος ο Λαζαρίδης, ο οποίος σπούδασε στο Παλέρμο. Εμείς κάναμε τέτοια ημερίδα, ένα φόρουμ στην αίθουσα των Σημεών του Δήμου της Μεσίνης, εκεί που ξεκίνησε η Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, με καθηγητές του Πανεπιστημίου, και εγώ ήμουν ομιλητής το 2017, όπου μας δόθηκε και το βραβείο Δημήτρης Μπισμπίκης, στην ταπεινότητά μου, στον Ιβάν το Σαββίδη και σε μια βουλευτήνα του ΣΥΡΙΖΑ, τη Χρυσούλα τη Κατσοβραία, που είχε σπουδάσει εκεί. Κάναμε και ένα σύνδεσμο φιλάθλων του ΠΑΟΚ εκεί. Ναι. Πήγαμε. Λοιπόν, και το 2018 έγινε η παρουσίαση των πρακτικών του συνεδρίου, τα οποία χρηματοδότησε το Ίδρυμα Ιβάν Σαββίδη. Τώρα πάμε λοιπόν να κάνουμε κάτι παραπάνω, και πρέπει να πω εδώ το εξής για τη γενοκτονία: ότι με την ομιλία μου δέσμευσα τον δήμαρχο της πόλης της Μεσίνα, της Μεσίνης της ιστορικής μας, το Ρενάτο Ακορίνθη, Ρενάτο Κορίνθιος. Λοιπόν, τον δέσμευσα, και ένα μήνα μετά πέρασε ψήφισμα για την καθιέρωση 19ης Μαΐου ως ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου και αλληλεγγύη στους Πόντιους της Μεσίνα, διότι υπάρχουν Πόντιοι από τη Θεσσαλονίκη, Πιερία κτλ.
Άρα λοιπόν θα τιμήσουμε και το Δήμο κάνοντας την εκδήλωση αυτή, θα κάνουμε και τον εορτασμό της 25 Μαρτίου και θα πάμε στα ελληνόφωνα χωριά της Καλαβρίας. Η γενοκτονία λοιπόν είναι γνωστή, το θέμα είναι οι ελληνικές κυβερνήσεις πρέπει να τιμήσουν αυτό το νόμο, διότι υπήρχε αντίστοιχο και για την 14η Σεπτεμβρίου για τη γενοκτονία των Μικρασιατών. Πρέπει να είναι μία ενιαία ημέρα. Υπάρχει και η μέρα τον Απρίλιο των Αρμενίων της Θράκης, μιλάω για τους Έλληνες, δεν μπορεί να είναι 3 διαφορετικές ημερομηνίες, δηλαδή πρέπει να υπάρχει μία ενιαία ημερομηνία. Συζητάει ποτέ το θέμα αυτό η ελληνική κυβέρνηση, το έχει στην ατζέντα της με την Τουρκία? Ποτέ δεν το έχει. Ό,τι έγινε αναγνωρίσεις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Καναδά, σε επίπεδο δήμων, πολιτιών κτλ. Στην Αυστραλία, όπου έπαιξα ένα μικρό ρόλο γιατί ήμουνα το 2006 ομιλητής στη Μελβούρνη, στην Αδελαΐδα, και ήταν μαζί μου συνομιλητής στην Αδελαΐδα ο Μάικλ Άτκινσον, υπουργός δικαιοσύνης, και εκεί ξεκίνησε η πρώτη αναγνώριση σε πολιτεία της Αυστραλίας της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Και στην Αρμενία. Στην Αρμενία το 2014 ήμουνα ως βουλευτής στην συνεδρίαση του Οργανισμού Οικονομικής Συνεργασίας της Ευξήνου Πόντου και έκανα επίσημη συνάντηση με τον αντιπρόεδρο της Βουλής, τον Έντουαρντ Σαρμαζάνοφ, επίσημη γιατί ήταν και ο Έλληνας πρέσβης, εγώ ήμουν ενεργεία βουλευτής και υπάλληλοι της Βουλής κτλ. Και του έθεσα το ζήτημα της αναγνώρισης από την Αρμενική Βουλή, από τη Βουλή της Δημοκρατίας της Αρμενίας, της γενοκτονίας των Ελλήνων. Μου είπε, μάλλον περιλαμβάνεται στην γενοκτονία των Αρμενίων μαζί, όλα αυτά είναι μέσα. Και τότε ξεκλείδωσα το μυαλό του με ένα επιχείρημα. Του λέω, κύριε Πρόεδρε, κύριε Αντιπρόεδρε, γιατί ήταν και τηλεοράσεις, μας παίρνανε. Μπορεί να είναι έτσι, γιατί θα μου έστελνε και τα πρακτικά, αλλά να ξέρετε, μια τέτοια κίνηση της Δημοκρατίας Αρμενίας θα αποτελέσει ένα μεγάλο πλήγμα στην τουρκική πολιτική. Τον επόμενο χρόνο, ενώ μέχρι τότε δεν το είχε κάνει η Αρμενία, τον επόμενο χρόνο, τον Μάρτιο, αναγνώρισε και την γενοκτονία των Ελλήνων ως μια αυτόνομη ιστορική πραγματικότητα. Οπότε τώρα, ως τελευταία ερώτηση, πιστεύεις ότι έχει ένα μικρό μερίδιο ευθύνης και η Πανελλήνια Ποντιακή? Οι ποντιακές οργανώσεις στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο κάνουν αυτό που μπορούν. Δεν είναι κρατικός παράγοντας, είναι κοινής. Και στη Σουηδία έχει γίνει αντίστοιχη αναγνώριση. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει ζητήσει από δεν πιέζει την κυβέρνηση να το διεθνοποιήσει. Αυτό, ναι, έχεις δίκιο, θα πρέπει να το κάνει πιο σοβαρά, πιο δυνατά και να ασκεί μεγαλύτερη πίεση σε αυτό. Αυτό έπρεπε να γίνεται. Να μην υπάρχει μια τέτοια. Να το κάνει αυτό εδώ. Επειδή υπήρξα μέλος Διοικητικού Συμβουλίου και της Ομοσπονδίας Ποντιακών Σωματείων Βόρειας Ελλάδας, της Παμποντιακής Ομοσπονδίας με τον καθηγητή του Πανεπιστημίου, τον Γιώργο τον Παρχαρίδη, της Διεθνούς Συνομοσπονδίας με τον φίλο τον Ιβάν τον Σαββίδη. Ήμουν από τους βασικούς συντάκτες εγκυκλοπαίδειας του ποντιακουλισμού. Έχω ασχοληθεί με τον χώρο, έχω κάνει ομιλίες στο εξωτερικό και στην Ελλάδα και νομίζω ότι αυτό που λες είναι ένας λόγος ότι θα πρέπει να γίνονται περισσότερα στην κατεύθυνση αυτή με πίεση. Όμως σε τελική ανάλυση η Ελλάδα είναι μια εξαρτημένη χώρα, Μάνο, και η οποία ακολουθεί αυτά τα οποία θα τις δώσουν καθοδήγηση τα ισχυρά κράτη όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και κατά πόσο θα έχει τις καλές σχέσεις πλέον ο Ντόναλντ Τραμπ με τον Ερντογάν? Ο Ερντογάν, πρέπει να πω, οι Ισλαμιστές, αυτοί που είναι μουσουλμάνοι ή οι light Ισλαμιστές, δεν είναι αυτοί που είναι υπεύθυνοι για τη γενοκτονία. Ήταν οι νεότουρκοι, ναι. Οι σύγχρονοι Κεμαλικοί, δηλαδή το Κεμαλικό κόμμα, το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό κόμμα, αυτοί έχουν μια άλλη. Εξάλλου τον Ερντογάν τον το ρώτησανε ποια είναι η καταγωγή του, γιατί είναι το χωριό Ποταμιά, ναι. Λοιπόν, έχουν γράψει πολύ γι' αυτό. Τους είπε, το ρώτησα τον πατέρα μου, τι είμαστε εμείς πατέρα, και είπε, παιδί μου, όταν θα φύγουμε από αυτή τη ζωή, θα πάμε στον άλλο κόσμο, δεν θα μας ρωτήσει ο προφήτης σε ποιο έθνος ανήκουμε, αλλά να είμαστε καλοί μουσουλμάνοι. Η καταγωγή του είναι ελληνική, όπως και του Μεσούτ Γιλμάζ, του πρώην πρωθυπουργού από το Ρίζε, ο οποίος είχε φάκελο στην τουρκική υπηρεσία πληροφοριών του στρατού στη ΜΙΤ. Είχε φάκελο γιατί μιλούσε ποντιακά με τον αδερφό του και με την ύφη του, με την γυναίκα του αδερφού του.
Μάλιστα. Εκεί γίνεται το έλα να δεις τον πόντο. Ακόμα μιλούν τα ποντιακά, μιλάμε 100 χρόνια μετά τον ξεριζωμό και μιλούν ποντιακά, και μπορείς να ακούσεις σε χωριά μικρά παιδιά να μιλούν ποντιακά μεταξύ τους. Είναι ένα θαύμα. Αλλά αυτό πρέπει να το δει ένα ελληνικό κράτος που θα νοιάζεται για τους Έλληνες όπου γης, είτε είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι είτε είναι μουσουλμάνοι, διότι αυτοί εκεί δεν είναι απλά ελληνικής καταγωγής, είναι Έλληνες. Ισχύει. Ωραία. Λοιπόν, ήταν ο Γαβριήλ Αβραμίδης, πρώην βουλευτής το 2012-2015. 14, μέχρι το 31 Δεκεμβρίου του 2014. Λοιπόν, με τους ΑΝΕΛ, περιφερειακός σύμβουλος με τον Γιάννη Σγουρό εδώ στην Αθήνα. Δημοσιογράφος, πώς σε βλέπουμε, πώς σε ακούμε τώρα? Εγώ είμαι στην Δίον τηλεόραση. Ωραία. Επέστρεψα μετά από πολλά χρόνια στο να κάνω εκπομπές. Εργάστηκα Δεκέμβριο 21 με Δεκέμβριο του 23 στη Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκη TV100 στο κομμάτι της παραγωγής, αλλά τώρα πλέον έχω επιστρέψει στη δική μου, κάνω εβδομαδιαία εκπομπή στην Δίον τηλεόραση, κανάλι της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, και κάνουμε αυτά πολιτικά, κοινωνικά, διεθνή. Λοιπόν, πάντα με ελευθερία, χωρίς καμία πίεση από τη διεύθυνση του σταθμού για το τι θα παρουσιάσουμε και τι όχι. Ωραία. Λοιπόν, ήταν ο Γαβριήλ Αβραμίδης. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Γαβριήλ. Εγώ ευχαριστώ, ήταν μεγάλη μου χαρά που ήρθατε. Και εμένα μεγάλη μου χαρά. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, καλή συνέχεια.